σταθερό προσανατολισμό στον άνθρωπο, το Κέντρο Όρασης Ηπείρου συνεχίζει να εξελίσσεται, αναβαθμίζοντας διαρκώς την εμπειρία των ασθενών σε όλα τα επίπεδα και διατηρώντας αμετάβλητο τον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα της φροντίδας που προσφέρει. Το Κέντρο Όρασης Ηπείρου, μία από τις πλέον σύγχρονες και ολοκληρωμένες οφθαλμολογικές μονάδες ημερήσιας νοσηλείας στην Ελλάδα, εισέρχεται σε μία νέα εποχή δυναμικής εξέλιξης μετά την ένταξή του στο δίκτυο του Ευρωπαϊκού Ομίλου Οφθαλμολογικών Μονάδων Ημερήσιας Νοσηλείας Sanoptis. Η στρατηγική αυτή συνεργασία εντάσσεται στο ευρύτερο πλάνο ανάπτυξης και διαρκούς αναβάθμισης των παρεχόμενων υπηρεσιών με στόχο την παροχή υψηλού επίπεδου φροντίδας στους ασθενείς της ευρύτερης περιοχής. Με έδρα τα Ιωάννα και υπό την επιστημονική διεύθυνση του χειρουργού οφθαλμιάτρου Σπύρου Γκορέζη, το κέντρο λειτουργεί από το 2007, αποτελώντας την πρώτη αδειοδοτημένη οφθαλμολογική μονάδα ημερήσιας νοσηλείας στη Δυτική Ελλάδα. Από την ίδρυσή του έως σήμερα, το Κέντρο Όρασης Ηπείρου καλύπτει το σύνολο των οφθαλμολογικών παθήσεων, προσφέροντας ολοκληρωμένες υπηρεσίες διάγνωσης και θεραπείας σε ασθενείς όλων των ηλικιών. Το κέντρο σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε ως σύγχρονο οφθαλμολογικό χειρουργικό κέντρο με στόχο την φιλόξενη υποδοχή του ασθενή και τη λειτουργική και άνετη διακίνησή του στους χώρους του. Οι οφθαλμολογικές επεμβάσεις πραγματοποιούνται χωρίς την ανάγκη νοσηλείας, με τον πλέον εξελιγμένο και τεχνολογικά προηγμένο τρόπο στο πλαίσιο της φιλοσοφίας των μονάδων ημερήσιας νοσηλείας, οι οποίες αποτελούν καθιερωμένη ευρωπαϊκή πρακτική, μειώνοντας το κόστος νοσηλείας προς όφελος τόσο του ασθενή όσο και του συστήματος υγείας. Στο Κέντρο Όρασης Ηπείρου πραγματοποιούνται επεμβάσεις διαθλαστικής χειρουργικής, λέιζερ για μοιοπία και υπερμετροπία, χειρουργικές επεμβάσεις καταράκτη, γλαυκώματος, αποκόλλησης και παθήσεων αμφιβληστροειδούς, καθώς και εξειδικευμένες διαγνωστικές εξετάσεις. Παράλληλα, εφαρμόζονται οι πλέον σύγχρονες θεραπευτικές μέθοδοι για το σύνολο των οφθαλμολογικών παθήσεων με τη συμβολή συνεργασιών με κρατικούς φορείς και πανεπιστημιακά ιδρύματα που ενισχύουν την συνεχή εξέλιξη και επιστημονική πρόοδο. Και ένα από τα τελευταία αποκτήματα του Κέντρου Όρασης Ηπείρου είναι το προηγμένο θεραπευτικό σύστημα iLight, το οποίο προσφέρει νέες δυνατότητες αντιμετώπισης της ηλικιακής εκφύλησης οχράς κοιλίδας ξηρής μορφής. Και με τη νέα αυτή τεχνολογία, το Κέντρο Όρασης Ηπείρου ενισχύει τον ρόλο του ως σημείο αναφορά σε υπηρεσίες οφθαλμολογικής φροντίδας στην Ήπειρο, παρέχοντας στους κατοίκους της περιοχής πρόσβαση σε σύγχρονες και διεθνώς αναγνωρισμένες θεραπευτικές τεχνικές για την καταπολέμηση της ηλικιακής εκφύλησης οχράς κοιλίδας. Η πολυετής λειτουργία του Κέντρου Όρασης Ηπείρου έχει συμβάλει ουσιαστικά στη βελτίωση της ποιότητας ζωής πλήθους ασθενών στην Ήπειρο και την βορειοδυτική Ελλάδα. Με την ίδια αφοσίωση που χαρακτήρισε την πρώτη μέρα λειτουργίας του, συνεχίζει να προσφέρει υψηλού επίπεδου υπηρεσίες, διατηρώντας αμετάβλητο τον ανθρωποκεντρικό του χαρακτήρα. Ο άνθρωπος παραμένει πάντα στο επίκεντρο, με στόχο την παροχή εξατομικευμένης φροντίδας και την καλύτερη δυνατή εμπειρία για κάθε ασθενή. Όσο για την ένταξή του στο δίκτυο της Sanoptis, αποτελεί ορόσημο για την περαιτέρω ανάπτυξη του κέντρου, προσφέροντας πρόσβαση σε τεχνολογίες εχμής, διεθνή κλινική τεχνογνωσία, σύγχρονα θεραπευτικά πρωτόκολλα και διασύνδεση με κορυφαία οφθαλμολογικά κέντρα του εξωτερικού για την ανταλλαγή επιστημονικής γνώσης και εμπειρίας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε στο επίκεντρο της κουβέντας μας και στο μικροσκόπιο θα βάλουμε την οφθαλμολογική. Συνηθίζουμε να λέμε φορές όχι τα μάτια μας 4, αλλά τα μάτια μας 104 και για να είναι 104 πρέπει να τα προσέχουμε. Και σε αυτή την συζήτηση απόψε, γιατί θα συζητήσουμε τις σύγχρονες εξελίξεις, τα σύγχρονα δεδομένα και κυρίως τις εξελίξεις που υπάρχουν στην θεραπευτική αντιμετώπιση πολλών οφθαλμολογικών παθήσεων με τον πιο ανέμακτο τρόπο, αν θέλετε. Αυτή η συζήτηση απόψε θα γίνει με τον εκπρόσωπο του Κέντρου Όρασης Ηπείρου, τον κύριο Σπύρο Γκορέζη, χειρουργός οφθαλμίατρος, επιστημονικός διευθυντής. Το Κέντρο Όρασης Ηπείρου, εξάλλου, από το 2007 έχει προσφέρει ένα σημαντικό έργο στην περιοχή. Ήταν η πρώτη αδειοδοτημένη μονάδα ημερήσιας οφθαλμολογικής φροντίδας, ημερήσιας νοσηλείας, οφθαλμολογική μονάδα ημερήσιας νοσηλείας, για να διορθώσω κιόλας, να μην κάνω κανένα λάθος, γιατί πολλές πληροφορίες. Κύριε Γκορέζη, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Γι' αυτό είστε εδώ όμως, για να μας τα λύσετε όλα και να μας τα εξηγήσετε όλα. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την ευγενική σας πρόσκληση. Πράγματι, τον Μάιο του 2026 το Κέντρο Όρασης Ηπείρου θα αρχίσει να διανύει το 20ο έτος της λειτουργίας του.
Πέρασαν κιόλας 20 χρόνια, 20 χρόνια κοντά στον Ηπειρώτη, κοντά στον κάτοικο της ευρύτερης περιοχής. Μέσα στην πορεία αυτή μπορώ να πω με μεγάλη χαρά ότι πλέον το Κέντρο Όρασης Ηπείρου το εμπιστεύονται άνθρωποι όχι μόνο της πόλης μας, που το γνωρίζουν και καλύτερα, ή των νομού Ιωαννίνων, αλλά και άνθρωποι από την ευρύτερη περιοχή, άνθρωποι που έρχονται από τα νησιά, από τη Λευκάδα, από την Κέρκυρα, άνθρωποι που έρχονται από τα Παράλια, από την Ιγουμενίτσα, από την Πρέβεζα, από την Άρτα, όλη η ευρύτερη περιοχή, η περιφέρεια της Ηπείρου, αλλά και τη στερεά σιγά σιγά, το Αγρίνιο ή της Δυτικής Μακεδονίας αρχίζει να μας εμπιστεύεται όλο και περισσότερο. Αυτό ειδικά εμένα με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο, γιατί μας δείχνει ουσιαστικά ότι μπορούμε και προσφέρουμε τις υπηρεσίες με τρόπο καλό, με τρόπο που κάνει τον ασθενή να θέλει να γυρίσει κοντά μας και όχι μόνο να γυρίσει κοντά μας, αλλά ταυτόχρονα να παραπέμπει σε εμάς όποιον γνωστό του ουσιαστικά αντιμετωπίσει κάποιο αντίστοιχο πρόβλημα. Και τα οφθαλμολογικά προβλήματα είναι γεγονός ότι δεν είναι σπάνια προβλήματα. Έτσι. Σίγουρα το Κέντρο Όρασης Ηπείρου, κύριε Γκορέζη, ως η πρώτη αδειοδοτημένη, αν θέλετε, οφθαλμολογική μονάδα ημερήσιας νοσηλείας στην Δυτική Ελλάδα, ήρθε να καλύψει ένα μεγάλο κοινό. Γενικά, ως Ήπειρος, έχουμε ένα ζήτημα σε ό,τι αφορά τις δομές υγείας ιδιωτικού χαρακτήρα και σίγουρα, αν θέλετε, πολύ πιο δύσκολα σε ένα δημόσιο νοσοκομείο θα κλείσεις ραντεβού, δεν ξέρω πώς είναι τα πράγματα τώρα, αλλά τουλάχιστον υπάρχουν εκείνες σε χρονικές περίοδοι που κάποιος θέλει άμεσα να λύσει το πρόβλημά του και δεν μπορεί να περιμένει. Οπότε αυτό το κενό ήρθε να καλύψει το Κέντρο Όρασης. Σωστά, πολύ σωστά. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας προσπαθεί με τα μέσα που διαθέτει όσο μπορεί να καλύψει τις ανάγκες της περιοχής. Ποτέ όμως δεν είναι αυτό αρκετό. Όπως ανέφερα και πριν, τα οφθαλμολογικά προβλήματα είναι συχνά. Είναι συχνά, η βαρύτητά τους ποικίλει και πολλές φορές δεν είναι κάτι που απαιτεί ένα νοσοκομείο με τη λογική που την έχουμε πολλές φορές στο μυαλό μας. Η οφθαλμολογική μονάδα ημερήσιας νοσηλείας είναι μια μονάδα νοσηλείας που ανοίξει την πρωτοβάθμια ουσιαστικά φροντίδα. Καλύπτει το σύνολο εκείνων των επεμβάσεων που δεν απαιτούν κοινική αναισθησία. Άρα μιλάμε για επεμβάσεις είτε αφορούν το καταράκτη, είτε αφορούν το γλαύκομα, είτε αφορούν τη διαθλαστική χειρουργική, είτε αφορούν βαρύτερες καταστάσεις, όπως είναι μια αποκόλληση, παραδείγματος χάρη του αμφιλοστροειδούς, μπορούν να αντιμετωπιστούν στο κέντρο χωρίς γενική νάρκωση. Ο ασθενής έρχεται, με μια σύντομη αναμονή και προετοιμασία χειρουργείται, ξεκουράζεται λίγο και επιστρέφει στο σπίτι του περιπατητικός. Άρα, συνεπώς, είναι επεμβάσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν χωρίς να βαρύνουν το νοσοκομείο, έτσι, ειδικά στους ασθενείς εκείνους οι οποίοι θέλουν μια πιο γρήγορη ουσιαστικά αντιμετώπιση ή επιθυμούν σε ένα πιο προγραμματισμένο ουσιαστικά πλάνο να λύσουν το πρόβλημά τους. Μια διαδρομή λοιπόν 20 χρόνων, έχοντας ενσωματίσει χρόνο με το χρόνο τις εξελίξεις που έρχονται, γιατί στην ιατρική σε όλα τα επίπεδα, σε όλους τους τομείς, σε όλες τις ειδικότητες οι εξελίξεις είναι συνεχείς, άρα καλείστε και εσείς ως κέντρο να ενσωματώσετε αυτές τις εξελίξεις για να προσφέρετε τις καλύτερες δυνατές υπηρεσίες. Και νομίζω ότι αυτός ήταν και ένας από τους λόγους που έχουμε και μια πρόσφατη πολύ σημαντική συνεργασία για το Κέντρο Όρασης Ηπείρου, έτσι. Είναι γεγονός αυτό, είναι αλήθεια. Πρώτη μας προτεραιότητα στο κέντρο είναι πάντα ο άνθρωπος. Δηλαδή φροντίζουμε πάντα να έχουμε την καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση του ασθενή, την ταχύτερη δυνατή αντιμετώπιση του ασθενή, χωρίς να ξεχνάμε όμως ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος πάνω απ' όλα έχει το άγχος του προβλήματός του εκείνη τη στιγμή. Άρα προσπαθούμε να εστιάσουμε πρωτίστως σε αυτό, να προσπαθήσουμε να τον ηρεμήσουμε, να του εξηγήσουμε το πρόβλημα και να το αντιμετωπίσουμε με τον πλέον σύγχρονο τρόπο. Το Κέντρο Όρασης Ηπείρου τα τελευταία χρόνια φροντίζει να επενδύει πάντα στη τεχνολογία. Φροντίζει δηλαδή ουσιαστικά να φέρνει ό,τι πιο σύγχρονο σε χειρουργικό εξοπλισμό, ό,τι πιο σύγχρονο σε διαγνωστικό εξοπλισμό, ώστε και εμείς να διευκολύνουμε το έργο μας, αλλά και ο ασθενής να τη χάνει τις καλύτερες δυνατές αντιμετώπισης. Αυτό προφανώς έγινε αντιληπτό, προκάλεσε την προσοχή ανθρώπων από το εξωτερικό και χαίρομαι πάρα πολύ να πω ότι το Κέντρο Όρασης Ηπείρου είναι η πρώτη ημερήσια μονάδα νοσηλείας οφθαλμολογίας στην περιφέρεια που δέχτηκε πρόταση συνεργασίας από έναν μεγάλο όμιλο οφθαλμολογικό του εξωτερικού. Η Σανόπτης είναι μια εταιρεία παροχής πρωτοβάθμιας οφθαλμολογικής φροντίδας, η οποία διαχειρίζεται μονάδες ημερήσιας νοσηλείας οφθαλμολογικές σε όλο τον κόσμο. Πάνω από 440 κέντρα βρίσκονται ουσιαστικά στον όμιλό της. Πάνω από 4.500 οφθαλμίατροι και εργαζόμενοι εργάζονται στον όμιλο αυτό. Ήδη δραστηριοποιείται τα τελευταία 3,5 χρόνια στην Ελλάδα, ξεκινώντας από την Αθήνα. Τα αστικά κέντρα, όπως καταλαβαίνετε, πάντα
Έχουν την περίοδο δουλειά, έχουν τις πρωτιές, κύριε Κορέζη. Έχουν και τον μεγαλύτερο πληθυσμό. Είναι δικαιολογημένο αυτό, εξάλλου. Στη συνέχεια δραστηριοποιήθηκε στη Θεσσαλονίκη και είμαστε οι πρώτοι, όπως ανέφερα και πριν, οφθαλμολογική μονάδα ημερήσιας νοσηλείας, η οποία δέχτηκε πρόταση συνεργασία από τη Σανόπτης, την οποία με χαρά αποδεχθήκαμε. Και γιατί την αποδεχτήκαμε? Την αποδεχτήκαμε γιατί η Σανόπτης, όντας ένας όμιλος διεθνής, θα μας δώσει τη δυνατότητα πρόσβασης σε μεγαλύτερη δεξαμενή γνώσης όσον αφορά τις σύγχρονες οφθαλμολογικές εξελίξεις, πρόσβασης σε σύγχρονες θεραπείες, άρα θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε ακόμα καλύτερα το έργο μας, έτσι και το χρέος μας προς τον πολίτη της περιοχής μας. Δεν είναι μια έταξη απλά κύρους, αν θέλετε, για το Κέντρο Όρασης Υπήρου και αναγνώριση του έργου. Είναι μια ουσιαστική συνεργασία, κύριε Κορέζη, ακριβώς γιατί οι εξελίξεις σημαίνει ότι απαιτούν και την συνεχή εκπαίδευση τη δική σας πάνω στα νεότερα δεδομένα, ώστε χρόνο με το χρόνο να γίνεστε καλύτεροι και να μπορείτε να προσφέρετε και ακόμη καλύτερες υπηρεσίες και περισσότερες, μεγαλώνοντας και το εύρος των υπηρεσιών που μπορείτε να προσφέρετε στους ασθενείς. Προφανώς. Βέβαια, είναι γεγονός ότι το κύρος είναι σημαντικό. Δηλαδή, το γεγονός να σε προσέχει ένας όμιλος του εξωτερικού είναι σημαντικό. Σημαίνει ότι κάτι κάνει σωστά. Έτσι, κάτι κάνει σωστά. Από εκεί και πέρα όμως, προφανώς, ο λόγος συνεργασίας δεν είναι μόνο αυτός. Ο λόγος συνεργασίας είναι γιατί όντως, πράγματι, όταν έχεις να κάνεις με ένα τέτοιο όμιλο, σου δίνει τη δυνατότητα πρόσβασης και σε άλλα ουσιαστικά πράγματα, να διευρύνεις και την γκάμα των θεραπείων που προσφέρεις, αλλά και να αναβαθμίσεις ακόμα περισσότερο τις υπηρεσίες που παρέχεις. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν ξεκινάει κατά κάποιο τρόπο, ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο, αν θέλετε, για το Κέντρο Όρασης Υπήρου. Έτσι, αυτή η συνεργασία με την Σανόπτης είναι ένα νέο κεφάλαιο για το Κέντρο Όρασης Υπήρου. Πράγματι, είναι γεγονός αυτό. Είναι πολλές οι πτυχές της συνεργασίας μας με τη Σανόπτης. Βέβαια, είναι γεγονός ότι η προσοχή που προκλήθηκε στη Σανόπτης έχει να κάνει με το πώς παρέχονταν οι υπηρεσίες μας μέχρι τώρα. Καλώς ή κακώς, ακόμα και ο καταράχτης, ξεκινώντας από αυτόν παραδείγματος χάρη, που είναι και ένα πρόβλημα που κάποια στιγμή θα μας απασχολήσει όλους, και εσάς και εμένα, δεν θα γλιτώσουμε λίγο πολύ σε εισαγωγικά από αυτόν. Είναι μια επέμβαση η οποία ναι μεν ακούγεται ρουτίνα, ναι μεν ο περισσότερος κόσμος είναι εξοικειωμένος με αυτή, αλλά παρόλα αυτά έχει αλλάξει πάρα πολύ ο τρόπος διεξαγωγής της επέμβασης αυτής τα τελευταία χρόνια. Άλλη η φροντίδα για τον καταράχτη πριν από 20 χρόνια όταν ξεκινήσαμε, άλλη πλέον το 2026. Ο καταράκτης σαν πάθηση το ίδιο πράγμα παραμένει βέβαια, είναι η θόλωση του φακού του ματιού. Η επέμβαση που κάνουμε πάλι στη βάση της παρόμοια παραμένει. Αφαιρούμε το φακό του ματιού, ο οποίος είναι θολός όπως είπαμε, για να τον αντικαταστήσουμε με ένα νέο φακό. Τι έχει αλλάξει όμως? Έχει αλλάξει ο τρόπος που αυτό γίνεται, το πόσο γρήγορα, το πόσο ανώδυνα, το πόσο ήπια για το μάτι γίνεται πλέον αυτή η διαδικασία. Έχει αλλάξει επίσης ο φακός που χρησιμοποιούμε. Παλιά χρησιμοποιούσαμε ένα φακό ο οποίος μας έδινε τη δυνατότητα να δούμε μακριά. Τώρα υπάρχει μια μεγάλη γκάμα στην λειτουργία των φακών που θα επιλέξω να τοποθετήσω στο μάτι μου. Η τεχνολογία μας έχει βοηθήσει ουσιαστικά σε αυτό. Μιλάμε για μια εξατομίκευση, κύριε Κορέζη, με βάση τον κάθε ασθενή, έτσι. Και οι παθήσεις που μπορεί να υπάρχουν έχουν σημασία να τις διαπιστώσουμε και άρα να τις λάβουμε υπόψη στην επιλογή μας, αλλά και η επιθυμία του ασθενή. Δηλαδή, ανάλογα, όχι μόνο με βάση την ηλικία του και τις ανάγκες του, αλλά και με βάση τη δική του προσωπική επιθυμία στο τι επιθυμεί να βλέπει μετά από μια τέτοια επέμβαση. Άρα, συνεπώς, ξεκινώντας από το κομμάτι της επέμβασης της ίδιας, ο ασθενής κινητοποιείται πολύ πιο γρήγορα. Οι τομές είναι πάρα πολύ μικρές. Τα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται είναι τελευταίας τεχνολογίας, αποδίδοντας τη μικρότερη δυνατή ενέργεια που μπορούν να αποδώσουν στο μάτι. Άρα, να έχουμε την πιο γρήγορη κινητοποίηση του ασθενή με τα εγχειρητικά, να μην χρειάζεται δηλαδή μεγάλος χρόνος αποχής από τις δραστηριότητές του, είτε αυτή είναι η καθημερινή δραστηριότητα, είτε είναι η εργασία του. Κατά τη διάρκεια της επέμβασης, λίγο πολύ να μην καταλαβαίνει καν την επέμβαση, να είναι μια ανώδυνη για αυτόν διαδικασία. Πιο πολύ δηλαδή είναι το άγχος του ασθενή, ο οποίος μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία, παρά η ίδια η διαδικασία. Όπως ανέφερα και πριν, η μεταγχειρητική του αποκατάσταση να είναι γρήγορη, εύκολη, να χρειάζεται να προσέχει βασικά πράγματα. Οι κλασικές παρενέσεις, μη σηκώσεις βάρος, μη σκύψεις, όχι μη μαγειρέψεις, όχι μη πληθείς για ένα μήνα. Προφανώς δεν ισχύουν. Έτσι, έχουν αλλάξει τα πράγματα πάρα πολύ από τότε. Ο ασθενής κινητοποιείται και γρήγορα. Προσέχει βέβαια πάντα το θέμα της μόλυνσης, γιατί δεν πάμε να κάνουμε με μία επέμβαση. Άρα η πρώτη μας προτεραιότητα είναι αυτή. Όλα τα υπόλοιπα όμως αποκαθίστονται πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ εύκολα. Τώρα, στο κομμάτι του τι θέλω να δω μετά από μια επέμβαση καταράχτη.
Και αυτό μας φέρνει και στο κομμάτι του πότε αντιμετωπίζουμε πλέον τον καταράκτη. Ο καταράκτης κάποτε ήταν μια επέμβαση που αφορούσε ανθρώπους λίγο πολύ υπεργύρους. Φτάναμε σε μια αλφα ηλικία που ο ασθενής δεν έλειπε καθόλου και λέγαμε: μας πάμε να κάνουμε τον καταράκτη τώρα που έχει οριμάσει. Βλέπετε και σε μικρότερες πλέον ηλικίες, κύριε Γκορέζη? Εννοείται. Και η λογική. Πώς έχει πέσει δηλαδή ο μέσος όρος ηλικίας που μπορεί να δείτε και στα 40 και στα 50 και στα 35. Και στα 35. Ο καταράκτης είναι ένα μεταβολικό νόσημα. Δεν είναι ένα νόσημα του γύρατος, που σημαίνει ότι οι ασθενείς αρκετοί τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους προβλήματα νωρίτερα. Επίσης, όπως είπα και πριν, η λογική της ορίμανσης του καταράκτη είναι πλέον παροχημένη. Δεν αφήνουμε τον καταράκτη να οριμάσει. Το κάναμε παλιά, γιατί έπρεπε να ανοίξουμε το μισό μάτι λίγο πολύ, να βάλουμε ράματα. Τα ράματα κάνουν αστιγματισμούς. Ο ασθενής δεν ήταν ικανοποιημένος. Οπότε και εμείς, καμιά φορά έτσι λίγο από πλευράς προστασίας δικής μας, λέγαμε: άσε να οριμάσει, να μην βλέπει καθόλου, να είναι ικανοποιημένος μετά. Αυτό πλέον έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Ο καταράκτης πρέπει να αντιμετωπίζεται εγκαίρος. Όταν ο ασθενής έχει χάσει το μισό ή και λιγότερο από το μισό της όρασής του, οφείλουμε να το επισημάνουμε, οφείλουμε να το κατευθύνουμε προς τη λύση του προβλήματος. Γιατί αυτό? Γιατί όσο πιο διαχειρίσιμος είναι ο καταράκτης, τόσο πιο εύκολη είναι όλη η διαδικασία. Άρα, συνεπώς, ο ασθενής μπορεί πιο γρήγορα να αποκτά μια ποιοτική όραση, και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία σε ανθρώπους πλέον που μπορεί να έχουν έναν καταράκτη και να είναι στην ηλικία των 50 ή των 60 ή των 70 ακόμα, που παραμένουν πολλές φορές ενεργοί επαγγελματικά. Άρα, δεν μπορείς αυτούς τους ανθρώπους να τους καταδικάζεις σε μια κακή ποιότητα όρασης μόνο και μόνο επειδή δεν έχει οριμάσει ο καταράκτης. Αυτό βέβαια όλο και περισσότερο τα τελευταία χρόνια έχει γίνει προφανώς αντιληπτό και από τους συναδέλφους και προσπαθούν να τον περάσουν και στον κόσμο, ο οποίος καλώς ή κακώς λόγω της συζητήσεων μεταξύ τους παραμένουν σε αυτή την παλιά ουσιαστικά τακτική. Επίσης, να αναφέρουμε το γεγονός ότι πλέον τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο παρατηρείται το λεγόμενο σύνδρομο δυσλειτουργικού φακού. Τι είναι αυτό? Όσοι είμαστε στην ηλικία λίγο πολύ των 50 ή και των 45+, ή και των 55 παρά, διαπιστώνουμε ότι πλέον δεν μπορούμε να εστιάσουμε όπως εστιάζαμε. Είτε αυτό αφορά τη μακρινή μας όραση, ή τη μετάβαση από την κοντινή στη μακρινή όραση, το ανάποδο από τη μακρινή στην κοντινή. Θέλουμε λίγο χρόνο για να μπορέσουμε να εστιάσουμε και να προσαρμοστούμε εκεί που θέλουμε. Επίσης, εκεί που διαβάζαμε πιο άνετα κοντά, βλέπουμε ότι χρειάζεται να κάνουμε μια μεγαλύτερη προσπάθεια για να εστιάσουμε εκεί που θέλουμε. Πού οφείλεται αυτό? Στο γεγονός ότι ο φακός του ματιού δεν έχει την ευελιξία που είχε κάποτε, δεν έχει την ευπλαστότητα, την δυνατότητα να κάνει τις κινήσεις που έκανε κάποτε. Όπως συμβαίνει σταδιακά με τις αρθρώσεις μας, έτσι, όπως συμβαίνει με το σώμα μας γενικότερα. Όπως όλα γίνονται λίγο πιο δύσκολα, έτσι και η λειτουργία του φακού μπορεί σιγά σιγά να δυσχεραίνει. Όταν αντιμετωπίζουμε τέτοιου είδους πρόβλημα, κάλλιστα μπορούμε να συζητήσουμε με τον οφθαλμίατρό μας το ενδεχόμενο αντικατάστασης του φακού με έναν σύγχρονο φακό που να μας δίνει τη δυνατότητα της όρασης τόσο μακριά, όσο ενδιάμεσα, όσο και κοντά, άρα να είμαστε πιο ευέλικτοι στην καθημερινότητά μας και πιο άνετοι, χωρίς απαραίτητα να περιμένουμε έναν κλασικό καταράκτη να εκδηλωθεί. Βέβαια, δεν κάνουμε κατάχρηση, δεν πάμε από την ηλικία των 30-40 να αντικαταστήσουμε το φακό μας γιατί αντιμετωπίζουμε ένα διαθλαστικό πρόβλημα. Εκεί έχουμε άλλες μεθόδους, έχουμε τη διαθλαστική χειρουργική, αλλά εκεί που έχουμε περάσει το όριο των 50-55 και αντιμετωπίζουμε τέτοια ζητήματα, κάλλιστα μπορούμε να μπούμε σε μια τρίτη διαδικασία, γιατί πλέον η διαδικασία αυτή είναι ασφαλής, όταν προφανώς έχει γίνει ο σωστός, κατάλληλος προεγχειρητικός έλεγχος. Έχετε πάντως καλώς κάνετε και θέτετε το θέμα, και γι' αυτό και σας ρώτησα και θα σας ρωτούσα και την ηλικία. Γιατί ακριβώς οι περισσότεροι νομίζουμε ότι θα πάθουμε καταράκτη σε πολύ μεγάλη ηλικία. Λέμε έχει αυξηθεί και το προσδόκιμο επιβίωσης. Πρώτο Θεός να είμαστε καλά, να μεγαλώσουμε. Αλλά διαπιστώνουμε ότι τελικά υπάρχει και σε μικρότερες ηλικίες. Και αυτό ίσως ενέχει τον κίνδυνο να παραβλέψουμε και να αγνοήσουμε κάποια σημάδια, κάποια συμπτώματα. Τι δεν πρέπει να αγνοήσουμε λοιπόν, κύριε Γκορέζη, ώστε έγκαιρα να απευθυνθούμε σε εσάς τους ειδικούς και πολύ γρήγορα να γίνουν οι όποιες διαδικασίες πρέπει να γίνουν για να προλάβουμε καταστάσεις και να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα? Σωστά. Το πρώτο και βασικότερο πράγμα που δεν πρέπει να αμελούμε είναι τον προληπτικό οφθαλμολογικό έλεγχο. Και αυτό δεν αφορά μόνο τον καταράκτη, αφορά όλες τις οφθαλμολογικές παθήσεις. Άρα, μία φορά το χρόνο ή έστω στον 1,5 χρόνο, οφείλουμε να επισκεπτόμαστε τον οφθαλμίατρό μας, να μας ελέγχει, να βλέπει τις βασικές έστω ενδείξεις υγείας του οφθαλμού, να ξέρουμε ότι είμαστε σε καλή κατάσταση. Αν
οφθαλμίατρος που μας παρακολουθεί διαπιστώσει ότι υπάρχει κάποια δυσκολία στη λειτουργία του φακού, δει δηλαδή ότι μπορεί η μακρινή μας όραση να έχει γίνει λίγο πιο θαμπή, μπορεί τα φώτα ουσιαστικά το βράδυ των αυτοκινήτων, των απέναντι όταν οδηγούμε, να μας ενοχλούν, μπορεί να έχουμε όντως αυτή τη δυσκολία που ανέφερα νωρίτερα στην εστίαση του ματιού από μακριά κοντά ή από κοντά μακριά, εκεί μπορούμε να συζητήσουμε μαζί του το ενδεχόμενο αντιμετώπιση με τον τρόπο που αναφέραμε πριν. Εκεί στο κομμάτι αυτό να αναφέρω ότι μας βοηθάει πάρα πολύ η σύγχρονη τεχνολογία με τους τύπους των φακών που μπορούμε πλέον να χρησιμοποιήσουμε. Εκεί που μιλούσαμε μόνο για αντικατάσταση του ανθρώπινου φακού με έναν απλό μονοεστιακό φακό, τι θα πει μονοεστιακό φακό? Έναν φακό ο οποίος μας έδινε τη δυνατότητα να βλέπουμε σε ένα σημείο και μόνο και όλες οι υπόλοιπες αποστάσεις χρειαζόντουσαν κάποιο γυαλί. Τώρα πλέον μιλάμε για φακούς τρίπλοεστιακούς. Βλέπω μακριά, βλέπω ενδιάμεσα, βλέπω κοντά, 3 εστίες δηλαδή. Μιλάμε για φακούς αυξημένου βάθους πεδίου που μου δίνουν τη δυνατότητα να έχω ένα εύρος στην εστία που κάνω, από μακριά έως την ενδιάμεση ουσιαστικά απόσταση, άρα να καλύπτω το μεγαλύτερο κομμάτι της καθημερινότητάς μου χωρίς την ανάγκη γυαλιών και μόνο για τη λεπτομέρεια κοντά να χρειάζομαι γυαλί. Υπάρχουν φακοί τορικοί που αντιμετωπίζουν και τον αστιγματισμό μαζί με όλα τα προηγούμενα. Άρα υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία στον τύπο των φακών πλέον που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες μας, τις μετεγχειρητικές και να μας απαλλάξουν είτε από την ανάγκη των γυαλιών, είτε από τη δυσκολία που είχαμε στην καθημερινή μας όραση. Κύριε Κορέζη, υπάρχουν περιπτώσεις ασθενών όπου αντενδείκνυται αυτή η διαδικασία ασθενείς με καταράκτη ή όλες οι περιπτώσεις μπορούν να αντιμετωπιστούν με αυτόν τον τρόπο? Όλες οι περιπτώσεις μπορούν να αντιμετωπιστούν, αλλά κατόπιν του κατάλληλου ελέγχου. Ο οποίος έλεγχος προφανώς ξεκινάει από τον οφθαλμίατρο που μας παρακολουθεί, γιατί αυτός έχει το ιστορικό μας, αυτός γνωρίζει τι παθήσεις μπορεί να έχουμε περάσει, ξέρει τις αδυναμίες, ας το πούμε έτσι, του ματιού μας. Έτσι. Και προφανώς, συμπληρώνοντας το κέντρο όρασης τον έλεγχό μας με πιο ειδικές ακόμα εξετάσεις, μπορούμε να έχουμε μια πλήρη εικόνα της καταλληλότητας ή όχι του ασθενή για να μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Μάλιστα. Εφόσον όλα κυλήσουν όπως πρέπει, ο ασθενής κινητοποιείται, πάει στον οφθαλμίατρό του, τον παραπέμπει σε εσάς, αποφασίζετε να κάνετε την αντιμετώπιση αλλαγής του φακού. Περιπτώσεις ασθενών που μπορεί να μην, ο οργανισμός τους να μην δεχτεί αυτή την αλλαγή υπάρχει? Να μην δεχτεί την αλλαγή, όχι. Δύσκολο. Όχι. Ειδικά σε ασθενείς οι οποίοι έχουν καταράκτη κατεστημένο και έχουν κακή ποιότητα όρασης, η επέμβαση θα αποκαταστήσει την ποιότητα της όρασής τους. Οι ασθενείς εκείνοι οι οποίοι θα έρθουν προκειμένου να λύσουν το θέμα των γυαλιών τους και έχουν έναν αρχόμενο καταράκτη, σε αυτούς χρειάζεται μεγαλύτερη συζήτηση και ξεκαθάρισμα το τι περιμένω από μια τέτοια επέμβαση. Καλώς ή κακώς, μακάρι δεν έχουμε τη δυνατότητα να αποκαταστήσουμε τον ανθρώπινο φακό με έναν πάλι ανθρώπινο φακό. Αυτό θα είναι το ιδανικό. Γιατί κανένας ψευδοφακός, κανένα τεχνητό υλικό δεν μπορεί να συγκριθεί με τον ανθρώπινο φακό που είναι προϊόν εξέλιξης χιλιάδων ετών. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή ξαναλέω, οι άνθρωποι οι οποίοι απευθύνονται σε εμάς είναι άνθρωποι που αντιμετωπίζουν προβλήματα στην καθημερινότητά τους με γυαλιά ή χωρίς, η αποκατάστασή τους, όταν ξαναλέω είναι κατάλληλη, είναι λίγο πολύ δεδομένη. Αυτοί δηλαδή λοιπόν, όταν θα τους εξηγηθεί τι περιμένουν, θα είναι ευχαριστημένοι μια χαρά από το μετεγχειρητικό τους αποτέλεσμα. Βέβαια, πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, όπως είπα πριν, και παθήσεις. Υπάρχουν ασθενείς που μπορεί να θέλουν κάτι τέτοιο, αλλά να έχουν ένα συνοδό γλαύκομα. Σε αυτούς πρέπει να ληφθούν ειδικές προφυλάξεις και περιορισμοί στο τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ασθενείς που έχουν προβλήματα με την οχρά κοιλίδα. Οι οχροπάθειες είναι μια πολύ συχνή πάθηση, η οποία θέλει και αυτή ιδιαίτερη προσοχή στο τι η τεχνολογία χρησιμοποιούμε. Περιπτώσεις νοσηρότητας. Έτσι, αυτά πρέπει να ληφθούν υπόψη, να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις και να εξηγήσουμε στον ασθενή τι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και τι όχι. Δεν χρησιμοποιούμε άκρητα όλα τα υλικά σε όλους τους ασθενείς χωρίς να βάλουμε κάποιο κριτήριο. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν μιλάμε για μια διαδικασία ανέμακτη, γρήγορη, έτσι, που ο ασθενής πολύ γρήγορα θα επιστρέψει στην καθημερινότητά του με κάποια έτσι, μέτρα προσοχής για κάποια 24 ώρα, φαντάζομαι, κύριε Γκορέζη. Σωστά. Έτσι. Σωστά, με μεγαλύτερο και απαιτείται μέλημα. Και να υπάρχει και κάποια στενή παρακολούθηση για κάποιο χρονικό διάστημα στη συνέχεια. Στενή δεν θα τη χαρακτήριζα, αλλά μια παρακολούθηση μετεγχειρητική πάντα χρειάζεται. Όταν κάνουμε μια επέμβαση στον ανθρώπινο οργανισμό, όσο απλή και αν ακούγεται, που δεν είναι απλή, οι οφθαλμολογικές επεμβάσεις και δύο καταράκτης έχει το καλό ότι είναι μια επέμβαση γρήγορη. Συχνά μπερδεύουμε το γρήγορο με το εύκολο. Δεν είναι εύκολη. Είναι μια από τις πιο απαιτητικές επεμβάσεις στον ανθρώπινο οργανισμό,
Γιατί ο ασθενής, καλώς ή κακώς, έχει μάθει ότι πρέπει το αποτέλεσμα μεταχειρητικά να είναι τέλειο. Όλοι περιμένουν μετά μια επέμβαση να δουν τέλεια. Άρα αυτό εκ των πραγμάτων κάνει την επέμβαση από μόνη της δύσκολη. Λοιπόν, άρα είναι μια επέμβαση δύσκολη λόγω και των απαιτήσεων. Είναι επίσης δύσκολη γιατί αφορά ένα πολύ μικρό όργανο, ένα ευαίσθητο όργανο, που δεν έχει πολυτέλεια να μην πάει κάτι κατά το επιθυμητό. Άρα, συνεπώς, αυτά όλα τα στοιχεία κάνουν την επέμβαση αυτή ιδιαίτερα απαιτητική. Όμως, εφόσον όλα πάνε καλά και στη μεγάλη πλειονότητα δεν αντιμετωπίζουμε ουσιαστικά προβλήματα, ο ασθενής κινητοποιείται γρήγορα. Προσέχει, όπως είπα, το μεταχειρητικό διάστημα από τυχόν μολύνσης, που είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος, αλλά από εκεί και πέρα επιστρέφει στην καθημερινότητά του με ευκολία. Η συντριπτική πλειοψηφία των επεμβάσεων που κάνετε όλα αυτά τα χρόνια, κύριε Γκορέζη, ο καταράκτης? Μπορώ να πω ότι είναι το μεγαλύτερο ουσιαστικά ποσοστό, γιατί είναι και η πιο συχνή πάθηση που αντιμετωπίζουν λίγο πολύ οι ασθενείς και πολλοί το αντιμετωπίζουν χωρίς να το κατανοούν. Δηλαδή δεν το γνωρίζουν ότι έχουν έναν καταράκτη όταν έρχονται να εξεταστούν. Έρχονται με μια δυσκολία στη βραδινή όραση, έρχονται με μια δυσκολία στο να δουν λεπτομέρεια, έρχονται με ένα θάμβος γενικό, το οποίο πολλές φορές όταν αφορά και τα δύο μάτια μαζί δεν γίνεται και εύκολα αντιληπτό. Γιατί ο ασθενής δεν έχει μέτρο σύγκρισης. Όταν θα πέσει η όραση στο ένα το μάτι, γιατί ο καταράκτης προηγείται στο ένα μάτι σε σχέση με το άλλο, έχει ένα μέτρο σύγκρισης πώς βλέπει το ένα σε σχέση με το άλλο. Όταν και στα δύο μάτια η όραση πέφτει, δεν μπορεί να αντιληφθεί πώς πρέπει κανονικά να δει. Εκεί λοιπόν απαιτείται μεγαλύτερος χρόνος συζήτηση με τον ασθενή για να του δώσουμε να καταλάβει ποιο είναι το πρόβλημα και φυσικά πείθεται και αντιλαμβάνεται τι σημαίνει όταν κάνει το πρώτο μάτι. Με το που κάνει το πρώτο μάτι, τότε καταλαβαίνει τι έκανε και τη διαφορά στο πώς πρέπει να βλέπει. Και σε πόσο χρονικό διάστημα μπορεί να γίνει επέμβαση στο άλλο μάτι, κύριε Γκορέζη? Πρέπει να υπάρξει κάποιο χρονικό διάστημα ανάμεσα στις δύο επεμβάσεις μεταξύ πρώτου και δεύτερου ματιού? Δεν είναι σωστό να γίνεται την ίδια μέρα. Ταυτόχρονα. Δηλαδή το ταυτόχρονα είναι κάτι που πολλές φορές διευκολύνει τον ασθενή χρονικά. Ιατρικά όμως δεν είναι σωστό. Και γιατί δεν είναι σωστό ιατρικά? Γιατί όπως είπαμε και πριν, δεν πάει να είναι μια επέμβαση. Κάθε επέμβαση δυνητικά μπορεί να έχει ένα οποιοδήποτε πρόβλημα, μικρό ή μεγαλύτερο. Δεν ρισκάρουμε να έχουμε το ίδιο πρόβλημα και στα δύο μάτια δίγην χρόνου. Δεν υπάρχει λόγος. Κάνουμε λοιπόν το ένα το μάτι και μερικές μέρες μετά, 4, 5, 10, όταν ο ασθενής αισθανθεί πιο άνετα, κάνουμε και το δεύτερο μάτι, ώστε να είμαστε πιο σωστοί ιατρικά και πιο προβλέψιμοι στο αποτέλεσμά μας. Είναι κάτι που έχουμε ξεχάσει σε ό,τι αφορά τον καταράκτη, κύριε Γκορέζη? Νομίζω το καταράκτη το καλύψαμε. Το καλύψαμε. Περιμένετε νεότερα πράγματα σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση του καταράκτη? Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο αυτή τη στιγμή να έχετε στα χέρια σας όλα εκείνα τα όπλα σε επίπεδο μεθοδολογίας για να αντιμετωπίσετε το καταράκτη, με αρκετούς τύπους φακών που μπορείτε να αντικαταστήσετε και όχι έναν. Μία ανέμακτη διαδικασία. Τι άλλο μπορεί να περιμένετε ως οφθαλμίατροι μελλοντικά για ακόμη καλύτερη αντιμετώπιση του καταράκτη? Και κυρίως, αν θέλετε, οι ίδιοι ασθενείς τι μπορεί να περιμένουν? Έχετε δίκιο σε αυτό. Όντως, η μεγαλύτερη αυτή τη στιγμή έρευνα γίνεται στον τομέα των ενδοφακών. Οι φακοί δηλαδή που αντικαταστούν τον ανθρώπινο κρυσταλλοειδή φακό. Σε επίπεδο εξέλιξη των μηχανημάτων, και εκεί όμως έχουμε εξελίξεις, φροντίζουμε τα μηχανήματα να είναι όσο γίνεται λιγότερο επιβαρυντικά για τον ίδιο τον οφθαλμό. Προσπαθούμε η επέμβαση να είναι όσο γίνεται λιγότερο επιβαρυντική για το μάτι. Να είναι κάτι το οποίο το όργανο λίγο πολύ να μην το αντιλαμβάνεται καν. Αυτό υποβοηθείται από μικρές τομές. Φανταστείτε ότι τώρα κάνουμε μια επέμβαση από τομές 2 χιλιοστών, δηλαδή τομές που με το ζόρι ουσιαστικά μπορεί να τις δει ο ασθενής. Ούτε καρφιτσούλα. Ακριβώς. Είναι πολύ γρήγορη σαν διαδικασία, γιατί μας διευκολύνει όλη η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε να κάνουμε πιο γρήγορα τα βήματα. Ακόμα και σε επίπεδο τυχόν προβλημάτων μπορούμε πιο εύκολα να αντιμετωπίσουμε τυχόν μικροπροβλήματα που μπορούν να παρουσιαστούν. Άρα η όλη διαδικασία όντως γίνεται όσο γίνεται λιγότερο επιβαρυντική για το μάτι. Η τεχνολογία πάντα προχωράει βέβαια, δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ποτέ ότι υπάρχει ένα τέρμα, ένα όριο ή ένα ταβάνι στο πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Οι εταιρείες φροντίζουν με τομείς σύγχρονους εξελικτικούς να κάνουν όλο και νέες προσθήκες στο οπλοστάσιό μας για την αντιμετώπιση των παθήσεων αυτών. Και βέβαια μην ξεχνάτε ότι πέρα από των καταρακτών, οι οποίοι δεν είναι τόσο σκληροί, είναι πιο εύκολοι διαχειρίσιμοι, μας έρχονται συχνά ακόμα ασθενείς οι οποίοι έχουν καταράκτες παραμελημένους. Και ο παραμελημένος καταράκτης είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα γιατί δεν είναι μόνο δύσκολο να αφαιρέσουμε ανώδυνα για το μάτι ένα σκληρό φακό. Πολλές φορές δεν γνωρίζουμε και τι κρύβεται πίσω από ένα σκληρό φακό. Έχουμε δηλαδή περιπτώσεις που έρχονται ασθενείς με σχεδόν αδιαφανείς εντελώς φακούς. Δεν έχουμε τη δυνατότητα με την άμεση εξέταση να δούμε κάποιο πρόβλημα που κρύβεται από πίσω.
δεν έχουμε τη δυνατότητα με σύγχρονο εξοπλισμό να δούμε τι κρύβεται από πίσω. Ένας υπέρηχος που διενεργείται βοηθάει να δούμε αν υπάρχει μια αποκόλληση, ένα χοντρό πρόβλημα. Αλλά δεν μπορούμε να δούμε αν υπάρχει εύκολα μια οχροπάθεια, δεν μπορούμε να δούμε αν υπάρχει από πίσω κάποιο πρόβλημα απόφραξης κάποιου αγκίου που να έχει αφήσει κάποιο αποτύπωμα στον αμφιβληστροειδή. Άρα, συνεπώς, σε αυτές τις περιπτώσεις και έχουμε να κάνουμε ένα πολύ πιο δύσκολο χειρουργείο για το μάτι και με ένα βέβαιο αποτέλεσμα. Άρα, συνεπώς, ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις η τεχνολογία έχει να μας προσφέρει ακόμα πράγματα, ώστε και αυτά τα περιστατικά να μπορέσουν να αντιμετωπιστούν ακόμη πιο εύκολα. Μάλιστα. Θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα σε αυτό το σημείο. Θα επιστρέψουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής να μιλήσουμε για άλλες παθήσεις και να δούμε βέβαια έτσι και τι καινούργια έχετε σε επίπεδο μηχανημάτων, γιατί το Κέντρο Όρασης Ηπείρου έτσι, σε αυτή τη διαδρομή των 20 χρόνων εξελίσσεται και σε αυτό το τομέα. Συνεχώς. Επενδύει συνεχώς, έτσι, παρέχοντας έτσι, όλη αυτή τη νέα τεχνολογία και όλες αυτές τις εξελίξεις που υπάρχουν εντός και εκτός συνόρων. Σε λίγα λεπτά λοιπόν και πάλι κοντά σας. Και μετά το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, η εκπομπή στο μικροσκόπιο είναι και πάλι κοντά σας. Απόψε στο μικροσκόπιο έχουμε βάλει τις οφθαλμολογικές παθήσεις. Συζητάμε για όλα τα νεότερα δεδομένα, τις νεότερες εξελίξεις και όπως αυτές αξιοποιούνται και εφαρμόζονται εδώ και 20 χρόνια από το Κέντρο Όρασης Ηπείρου. Και μαζί μου σε αυτή την συζήτηση είναι ο χειρουργός οφθαλμίατρος και επιστημονικός διευθυντής του Κέντρου Όρασης Ηπείρου, ο κύριος Σπύρος Γκορέζης. Και κύριε Γκορέζη, θα ξεκινήσουμε αυτό το μέρος της εκπομπής από εκεί που σταματήσαμε το πρώτο. Δηλαδή, είπαμε ότι το Κέντρο Όρασης Ηπείρου όλα αυτά τα χρόνια προσπαθεί να συμβαδίσει με όλες τις εξελίξεις στις θεραπευτικές αντιμετωπίσεις και βέβαια να επενδύει συνέχεια σε νέο εξοπλισμό, σε νέα μηχανήματα, γιατί δεν μπορείς να συμβαδίσεις με τις εξελίξεις αν δεν επενδύσεις σε αυτό το κομμάτι των μηχανημάτων. Καινούργιες προσθήκες έχετε, κύριε Γκορέζη. Βέβαια, κάποιες έτσι, τις είδα από κοντά, είναι η αλήθεια, πριν από λίγες ημέρες. Σωστά, έχετε δίκιο. Η τεχνολογία, ειδικά στην οφθαλμολογία, δεν σταματάει ποτέ. Νέες τεχνολογίες, νέα μηχανήματα, νέες θεραπείες συνεχώς έρχονται στο προσκήνιο. Πρέπει λοιπόν ουσιαστικά να παρακολουθούμε την εξέλιξη της τεχνολογίας. Πρέπει να επιλέγουμε βέβαια, γιατί πολλές φορές υπάρχουν και θεραπείες οι οποίες δεν αποδίδουν απαραίτητα αυτά που υπόσχονται. Προσέχουμε λοιπόν να παρακολουθούμε τις εξελίξεις πρώτα απ' όλα, να βλέπουμε τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά αποδίδει και αυτό είναι εκείνο το οποίο πρέπει να προσφέρουμε ουσιαστικά στον ασθενή, ώστε να ξέρει ο ασθενής ότι αυτό που κάνει έχει ένα background από πίσω. Έχει δηλαδή μία περίοδο στην οποία αποδείχθηκε η αξία του, μία περίοδο στην οποία φάνηκαν αποτελέσματα θεραπευτικά, άρα να ξέρει και αυτός ότι περιμένει κάτι θετικό και από τον κόπο και από τα χρήματα που πιθανόν θα χρειαστεί να δώσει. Ένα πολύ συχνό πρόβλημα στον κόσμο που το αντιμετωπίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι κάποια στιγμή σε άλλοτε βαρύτητα και σε άλλοτε άλλο βαθμό είναι η ηλικιακή εκφύλιση της οχράς. Η ηλικιακή εκφύλιση της οχράς είναι μια πάθηση η οποία σχετίζεται και με το κάπνισμα, σχετίζεται και με το μεταβολισμό κάποιων ασθενών, είναι συχνή σαν κατάσταση και ταλαιπωρεί κόσμο πολύ και τον ταλαιπωρεί με την έννοια ότι τον περιορίζει στις καθημερινές του απλές συνήθειες. Πρώτη και βασικότερη, το να δω μια λεπτομέρεια. Η οχρά κοιλίδα, να θυμίσουν, η περιοχή εκείνη στο πίσω μέρος του ματιού που βλέπει τις λεπτομέρειες. Είναι αυτή δηλαδή που είναι επιφορτισμένη να δει όταν εμείς θα κοιτάξουμε κάτι με προσοχή. Εγώ θα σας κοιτάξω στο πρόσωπο, η οχρά κοιλίδα θα δει το πρόσωπο, όλο το υπόλοιπο, η υπόλοιπη εικόνα θα απασχολήσει τον υπόλοιπο αμφιλιστροειδή. Άρα, όταν εγώ έχω ένα πρόβλημα στην οχρά κοιλίδα, θα σας κοιτάω στο πρόσωπο, θα βλέπω πάνω το φως, θα βλέπω το γραφείο. Θα βλέπω αριστερά, θα βλέπω δεξιά, δεν θα βλέπω αυτό που θέλω να δω, το πρόσωπο. Άρα, συνεπώς, αυτό θα με επιβαρύνει και στις καθημερινές μου δραστηριότητες που θέλω λεπτομέρεια, στην οδήγηση, στο να δω τηλεόραση, στο να διαβάσω, στο να δω τα αγαπημένα μου πρόσωπα, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, και είναι ένα πρόβλημα το οποίο, ειδικά στην ξηρού τύπου ηλικιακή εκφύλιση, δεν αντιμετωπίζεται και εύκολα. Είναι μια κατάσταση ξηρού τύπου ηλικιακή εκφύλιση οχράς που εξελίσσεται αργά, λίγο πολύ όμως σταθερά. Δεν έχει κάποια θεραπευτική αντιμετώπιση, δεν είχε τουλάχιστον κάποια θεραπευτική αντιμετώπιση άλλου τύπου μέχρι πρότινος. Βοηθούσαμε με βιταμίνες, ειδικού τύπου βιταμίνες, που συμπλήρωναν τις χρωστικές που σταδιακά χάνονταν από την περιοχή της οχράς κοιλίδας, όχι όμως κάτι άλλο ουσιώδες. Στην υγρού τύπου ηλικιακή εκφύλιση, από την άλλη μεριά, είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε ενέσεις. Οι ενέσεις έχουν αλλάξει άρδιν την αποτελεσματικότητά μας σε αυτού του τύπου την πάθηση τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες 2 δεκαετίες.
βοηθώντας μας να δώσουμε λύση σε προβλήματα τα οποία υπό άλλες συνθήκες θα οδηγούσαν πολλές φορές στην τύφλωση. Στην ξηρού τύπου όμως που ανέφερα πριν, δυστυχώς δεν είχαμε κάτι δραστικό. Τα τελευταία λοιπόν χρόνια εξελίχθηκε μια θεραπεία και για την ξηρού τύπου ηλικιακή εκφύλιση. Βέβαια, η θεραπεία αυτή δεν έχει τη μορφή του κάνω μια θεραπεία και ξαφνικά βλέπω κανονικά, βλέπω σαν να μην είχα το πρόβλημα ποτέ. Ο σκοπός αυτής της θεραπείας πρωτίστως είναι να σταθεροποιήσει όσο γίνεται το πρόβλημα και σε πιο πρώιμες μορφές ή δυνατόν να βοηθήσει και να βελτιώσει την κατάσταση. Και να τη βελτιώσει όχι μόνο με την έννοια αισθάνομαι λίγο καλύτερα ή θεωρώ ότι είστε λίγο καλύτερα εξετάζοντάς σας κλινικά, αλλά και σε ειδικές εξετάσεις, στην τομογραφία της οχρασκελίδας, να δούμε ότι κάποιες ειδικές αλλοιώσεις βελτιώνονται κιόλας. Λοιπόν, η θεραπεία λοιπόν είναι η λεγόμενη φωτοτροποποιητική θεραπεία, photomodulation therapy, αφορά τη χρήση φωτός, δεν χρησιμοποιεί κάποιο λέιζερ ή κάποια ειδική θεραπεία που να αφορά παρέμβαση στο εσωτερικό του ματιού, δεν είναι ένα χειρουργείο, είναι μια πολύ απλή στη λογική της θεραπεία. Ο ασθενής κάθεται αναπαυτικά, φοράει μια μάσκα, η οποία μάσκα έχει μια ειδική ακτινοβολία φωτός, το οποίο πολλές φορές το αντιλαμβάνεται σαν κόκκινο φως ή σαν κίτρινο φως, και η δράση αυτής της ακτινοβολίας στο πίσω μέρος του ματιού είναι να διαγείρει τα κύτταρα στην περιοχή εκεί, βοηθώντας τα να συνέλθουν. Και πώς το κάνει αυτό? Σε σημαντικό βαθμό βοηθάει τα μυτοχόνδρια. Τα μυτοχόνδρια είναι στοιχεία του κυττάρου που αφορούν την ενέργειά του. Είναι η κινητήριος δύναμη του κυττάρου. Ενεργοποιώντας τα λοιπόν αυτά, λειτουργώντας αντιοξυδωτικά, το οξυδωτικό του στρες, θυμίζω, είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι το ξέρουν, το γνωρίζουν, είναι κάτι που δημιουργεί προβλήματα στον οργανισμό. Λειτουργώντας λοιπόν αντιοξυδωτικά, σταματώντας δηλαδή αυτή τη διαδικασία, βοηθάει όσο γίνεται να σταματήσει η εξέλιξη της ηλικιακής εκφύλισης ξηρού τύπου, να αναπλαστεί όσο μπορεί κάποια περιοχή, άρα να βοηθήσει τον ασθενή να αισθανθεί καλύτερα. Και σε κάποιες περιπτώσεις ίσως να βοηθήσει και την αίσθηση ουσιαστικά της όρασής του. Είναι μια θεραπεία η οποία έχει μελετηθεί τα τελευταία χρόνια με πολυκεντρικές μελέτες. Δεν είναι μια θεραπεία η οποία σε κάποιες κέντρα από κάποιους γιατρούς φάνηκε ότι είχε αποτελέσματα. Είναι παγκοσμίως γνωστή πλέον η δράση της. Πρώτο χρησιμοποιήθηκε σαν τύπος θεραπείας από την NASA στους αστροναύτες, γιατί διαπιστώθηκε ότι το κόκκινο φως βοηθούσε την επούλωση σε μικροτραυματισμούς. Πέρασε στην δερματολογία, όπου ξέρουμε και εκεί ότι βοηθάει στην ανάπλαση ουσιαστικά του δέρματος, και διαπιστώνοντας ότι είχε ευεργετικά ωφέλη και στην οχρά κοιλίδα, εξελίχθηκαν ειδικές συσκευές, ειδικές θεραπείες που αφορούν την οχρά κοιλίδα, που έδειξαν ανάλογα ουσιαστικά αποτελέσματα. Πλέον λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα με αυτές τις σύγχρονες συσκευές, που από την αρχή του έτους διαθέτουμε και στο κέντρο μας, να βοηθήσουμε αυτούς τους ασθενείς που μέχρι τώρα δυστυχώς δεν μπορούσαμε να προσφέρουμε τίποτα. Και επίσης να βοηθήσουμε ασθενείς οι οποίοι είναι πιο ενεργοί στην πρόληψη και στους οποίους διαπιστώνουμε προβλήματα αρχικά, να προλάβουμε να μην εξελιχθούν αυτά τα προβλήματα σε δυσκολότερες και πιο δύσκολες να αντιμετωπιστούν καταστάσεις. Και στην περίπτωση της οχράς κοιλίδας έχουμε την εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, έχουμε ασθενείς σε μικρότερες ηλικίες από αυτές που ενδεχομένως και εδώ βλέπετε σε διάφορες ηλικιακές ομάδες το πρόβλημα. Η ηλικιακή εκφύλιση της οχράς είναι μία από τις συχνότερες αιτίες μείωσης της όρασης σε ηλικίες άνω των 50. Έτσι, δεν είναι μια πάθηση που αφορά τους ανθρώπους ηλικίας 80-90. Πολλές φορές εντοπίζεται σε αυτούς γιατί δημιουργεί εκεί μια σημαντική μείωση στην όραση, η οποία γίνεται αντιληπτή από τον ασθενή ή από το περιβάλλον του ασθενή, όταν έχει φτάσει πλέον σε σημείο λίγο πολύ απροχώρητο. Όμως, όταν ο ασθενής κάνει προληπτικό έλεγχο και γίνονται οι κατάλληλες εξετάσεις, πολύ συχνά σε ηλικίες που δεν το περιμένει και σε εξετάσεις που δεν το περιμένει, βλέπουν ότι αρχίζουν να δημιουργούνται προβλήματα. Όταν αυτά τα προβλήματα εντοπιστούν και αντιμετωπιστούν με θεραπείες έγκαιρα, ο ασθενής προλαμβάνει καταστάσεις δυσάρεστες. Δεν αφορά λοιπόν η ηλικιακή εκφύλιση της οχράς τους περίλικες, αφορά ανθρώπους ηλικίες άνω των 50, ενίοτε και νωρίτερα, όταν υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια. Το γονίδιο δυστυχώς δεν το ξεφεύγουμε. Όταν υπάρχει ένα ιστορικό, καλό είναι να υπάρχει μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και ένας μεγαλύτερος,
πιο λεπτομερής ουσιαστικά έλεγχος των ματιών μας. Αυτή η θεραπευτική αντιμετώπιση παίρνει χρόνο, χρειάζεται κάποιες επαναλήψεις, κύριε Γκορέζη. Είναι μια διαδικασία που απαιτεί κάποιες επαναλήψεις στην πρώτη της φάση. Δηλαδή, στον πρώτο μήνα θεραπείων μπορεί ο ασθενής να χρειαστεί να έρθει και 1 και 2 φορές στο κέντρο, προκειμένου να κάνει την απαραίτητη θεραπεία, η οποία είναι σύντομη όμως. Έρχεται δηλαδή για 1 τεταρτάκι, όπου φοράει μια μάσκα, ξεκουράζεται, σηκώνεται, φεύγει, χωρίς να χρειάζεται να πάρει. 2 φορές το μήνα μιλάμε. 2 φορές τη βδομάδα για τον πρώτο μήνα. 1 ως 2 φορές την εβδομάδα, να το πω ορθότερα, για τον πρώτο μήνα. Και από εκεί πέρα γίνεται μια επαναληπτική θεραπεία κάθε 3 μήνες ή 4. Από εκεί πέρα είναι εύκολη δηλαδή η διαδικασία. Αλλά και η ίδια η θεραπεία όταν γίνεται δεν τον περιορίζει από κάτι. Είναι συντομότατη, αφορά ένα 12 λεπτό, 15 λεπτό περίπου. Έρχεται, κάνει τη θεραπεία του, φεύγει, δεν χρειάζεται κάποια προφύλαξη μετά, δεν έχει κάποια ευαισθησία μετά, δεν χρειάζεται κάποιο κολλήριο μετά, δεν χρειάζεται κάποια ειδική αντιμετώπιση μετά. Ό,τι έκανε την προηγούμενη μέρα, κάνει και την επόμενη τη θεραπεία. Μάλιστα. Άρα και εδώ σε αυτή την περίπτωση, ανάλογα με το πόσο έχει προχωρήσει, αν θέλετε, η συγκεκριμένη πάθηση, θα εξαρτηθεί και το αποτέλεσμα, κύριε Γκορέζη. Προφανώς. Σε όλες τις παθήσεις, όσο πιο νωρίς εντοπίζουμε ένα πρόβλημα, τόσο καλύτερα τα αποτελέσματα. Και πιο νωρίς το αντιμετωπίζουμε, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματά μας. Άρα, στην περίπτωση που εντοπιστεί πάρα πολύ εγκαίρος, άρα μπορούμε να μιλάμε για ίαση σχεδόν. Σε ασθενείς οι οποίοι έγκαιρα διαπιστώνουμε προβλήματα νωρίς σχετικά και τα διαπιστώνουμε πολλές φορές με τη μορφή των ντρούζεν. Τι είναι τα ντρούζεν? Τα ντρούζεν είναι μικρές αλλοιώσεις σαν κουκκία πάνω ουσιαστικά στην οχρά κοιλίδα, τα οποία φαίνονται με ειδικές εξετάσεις, όπως είναι η τομογραφία της οχράς. Λίγο πολύ περισσότεροι ξέρουμε ή έχουμε κάνει, ή κάποιος στο περιβάλλον μας έχει κάνει τομογραφία της οχράς. Όταν βλέπουμε λοιπόν τέτοιου τύπου αλλοιώσεις εκεί και κάνουμε τη θεραπεία μας έγκαιρα, έχουμε διαπιστώσει ότι αυτά τα ντρούζεν υποχωρούν. Δηλαδή είναι τεκμηριωμένη η αποτελεσματικότητα της θεραπείας. Δεν είναι κάτι που νομίζουμε ή θεωρούμε ή φανταζόμαστε ότι μπορεί να γίνεται. Είναι κάτι που το βλέπουμε πραγματικά ποσοτικοποιημένα να συμβαίνει. Πέρα από το κομμάτι, αν θέλετε, το θεραπευτικό και τη δυνατότητα που έχετε πλέον μέσω των νέων μηχανημάτων να αντιμετωπίσετε, στο κομμάτι της διάγνωσης, για να μπει πιο σωστά η διάγνωση, και εκεί υπάρχουν νεότερα μηχανήματα που σας βοηθάνε ακριβώς να μπει η διάγνωση, κύριε Γκορέζη? Η πιο χρήσιμη εξέταση στο κομμάτι της οχράς κοιλίδας είναι η τομογραφία της οχράς. Η τομογραφία της οχράς είναι μια εξέταση που πλέον λίγο πολύ παρέχεται από τους περισσότερους συναδέλφους ή άνετα μπορεί κάλλιστα να παραπεμφθεί στο κέντρο μας και να γίνει σε εμάς για λογαριασμό οποιοδήποτε συναδέλφου. Είναι μια εξέταση η οποία μας δίνει πληροφορία ανατομική για την οχρά κοιλίδα και μας τη δίνει με τη μορφή της απεικόνησης, όπως βγάζουμε δηλαδή μια μαγνητική τομογραφία για να δούμε κάτι έτσι ομοίως, έχουμε μια άμεση αποτύπωση της ανατομίας της οχράς, άρα μπορούμε να δούμε πρώιμα προβλήματα, προβλήματα που δεν έχουν δώσει ακόμα κλινική συμπτωματολογία, δεν έχουν μειώσει δηλαδή την όραση, άρα να τα εντοπίσουμε έγκαιρα και να τα αντιμετωπίσουμε ουσιαστικά έγκαιρα και μάλιστα να μετρήσουμε και την απόδοση της θεραπείας που κάνουμε, να δούμε έχουμε βελτίωση σε αυτό που κάνουμε. Αυτό έχει σημασία και στην ξηρού τύπου αλλά και στην υγρού τύπου ηλικιακή εκφύλιση της οχράς, δηλαδή στην παρακολούθηση παθήσεων που απαιτούν θεραπεία με ενέσεις. Πιο δραστική θεραπεία εκεί πέρα, πιο παρεμβατική η θεραπεία μας και εκεί η παρακολούθηση γίνεται με την τομογραφία της οχράς. Οι τομογραφίες οι σύγχρονες γίνονται όσο γίνεται, όλο περνάει ο καιρός, γίνονται λιγότερο δύσκολες για τον ασθενή και για τον γιατρό. Δηλαδή είναι γρήγορα μηχανήματα. Η λήψη γίνεται χωρίς καλά να το καταλάβει ο ασθενής σε πολύ γρήγορο χρόνο. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να βάζουμε σταγόνες όπως βάζαμε παλιότερα και άρα να έχουμε τη δυσκολία αυτή στην όραση όταν φεύγει ο ασθενής ουσιαστικά από το ιατρείο. Είναι μηχανήματα τα οποία μας δίνουν και επιπλέον πληροφορίες, μπορούν να μετρήσουν και τη ροή του αίματος στα αγκία στην περιοχή. Μας δίνουν δηλαδή ένα μεγαλύτερο πλήθος πληροφοριών, το οποίο εμείς μπορούμε να αξιοποιήσουμε στην παρακολούθηση ή στη βαρύτητα ουσιαστικά της νόσης που βλέπουμε. Άρα μια συνολικότερη εικόνα του οφθαλμού. Με μεγαλύτερη λεπτομέρεια εικόνα του οφθαλμού. Ακριβή. Μιλήσαμε για καταράκτη, μιλήσαμε για ηλικιακή εκφύλιση της οχράς κοιλίδας. Να σας πάω και στο γλαύκομα. Γιατί δεν ξέρω, είναι οι τρεις αυτές οι παθήσεις που δημιουργούν και το μεγαλύτερο πρόβλημα στους ασθενείς σας, κύριε Γκορέζη, μεγαλύτερη δυσκολία σε ό,τι αφορά την όρασή τους? Με αφορμή λοιπόν την Παγκόσμια Εβδομάδα Γλαυκόματος, οφείλουμε ουσιαστικά να επιστήσουμε την προσοχή των ασθενών, του κόσμου γενικότερα, όχι μόνο των ασθενών, σε αυτήν την πάθηση που λέγεται γλαύκομα, η οποία είναι μια πάθηση που σιωπηλά μπορεί να μας τυφλώσει. Μπορεί δηλαδή να οδηγήσει σε σημαντική απώλεια της όρασης, που δυστυχώς δεν μπορεί να ανακτηθεί. Δεν είναι καταράκτης, χάνω την όρασή μου, κάνω μια επέμβαση, ξαναβλέπω όπως πριν. Δεν είναι ηλικιακή εκφύλιση, χάνω την όρασή μου, αλλά τη χάνω σταδιακά,
με έναν αλφα ρυθμό. Μπορώ να κάνω και κάποια πράγματα στην υγρού τύπου, να κάνω δηλαδή ενέσεις, να βελτιώσω την κατάσταση, ή θεραπεία φωτοτροποποιητική στην ξηρού τύπου και να επιβραδύνω την εξέλιξη. Το γλαύκομα είναι μια κατάσταση που όταν παραμεληθεί, δυστυχώς είναι αμήλικτο για την όρασή μας. Πρέπει λοιπόν να εξεταζόμαστε. Και πώς εξεταζόμαστε? Μετρώντας την πίεσή μας καταρχήν. Το πλέον εύκολο είναι μια εξέταση που γίνεται από το σύνολο των συναδέλφων οφθαλμιάτρων. Δεν υπάρχει οφθαλμίατρος που θα επισκεφτώ και δεν θα μπορεί να μου μετρήσει την πίεση. Έτσι, δεν είναι ανάγκη να μου τη μετρήσει πάντα με τη μέγιστη ακρίβεια. Μία αρχική μέτρηση. Να ξέρω αν βρίσκομαι σε ένα οριακό ή όχι επίπεδο. Επίσης, μία εκτίμηση του οπτικού νεύρου. Και αυτό είναι στη βασική οφθαλμολογική εκτίμηση. Ο οφθαλμίατρός μου, πολύ εύκολα με έναν απλό φακό, μπορεί να έχει μια πρώτη εικόνα του οπτικού μου νεύρου και να του φανεί αν είναι εντός φυσιολογικών ορίων ή έχει κάποια χαρακτηριστικά που πρέπει να μας προβληματίσουν. Από εκεί και πέρα, όταν ουσιαστικά υπάρχει κάποιο καμπανάκι, υπάρχει κάποια σημεούλα η οποία μας κινεί την προσοχή ή μας ζητά την μεγαλύτερη προσοχή μας, υπάρχουν πιο ειδικές εξετάσεις που μπορούν να γίνουν, όπως είναι τα οπτικά πεδία. Τα οπτικά πεδία είναι μια εξέταση στην οποία μετράμε πόση ένταση πρέπει να έχει ένα φωτεινό ερέθισμα για να το καταλάβω. Όταν είναι στο οπτικό μου πεδίο. Όταν δηλαδή εγώ κοιτάω χονδρικά, να σας το αναφέρω μπροστά, αν ανάψει ένα φωτάκι στο πλάι μου, πόσο εύκολα θα το αντιληφθώ. Άρα, συνεπώς, αυτό το αξιοποιούν σύγχρονες συσκευές, οι οποίες ανάβουν διάφορα φωτάκια στο οπτικό μου πεδίο, όσο εγώ είμαι ακουμπισμένος μέσα σε ένα μικρό θόλο, και με βάση την ένταση αυτού του ερεθίσματος μας δείχνουν την ευαισθησία που έχει το μάτι μου. Όταν η ευαισθησία αυτή μειώνεται, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να ξεκινάει κάποιο πρόβλημα. Το αξιολογεί ο οφθαλμίατρος μου και μου λέει τι πρέπει να κάνω από εκεί και πέρα. Επίσης, μπορώ να κάνω τομογραφία του οπτικού νεύρου, η οποία πλέον θεωρείται συμπληρωματική και αναγκαία εξέταση και αυτή όσον αφορά το γλαύκομα, και μάλιστα εξέταση που έχει και μεγαλύτερη ακρίβεια, γιατί δεν στηρίζεται στο υποκειμενικό, κατάλαβα, δεν κατάλαβα κάτι. Είναι μια μέτρηση που γίνεται πιο αντικειμενικά. Πάμε και σκανάρουμε το οπτικό νεύρο και βλέπουμε, είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι για την ηλικία μου και για το φύλο μου. Είμαι δηλαδή άντρας εντός ετών 50. Είναι το οπτικό μου νεύρο αυτό που θα έπρεπε να είναι για το άντρες ετών 50. Παίρνω δηλαδή την εικόνα που βλέπω και τη συγκρίνω με μια μεγάλη δεξαμενή ασθενών για να δω πού διαφοροποιούμε. Αν διαφοροποιούμε, πρέπει να το ψάξω παραπέρα. Αν όχι, σημαίνει ότι είμαι σε ένα καλό επίπεδο. Άρα, έτσι με τον τρόπο αυτό. Και βλέπω αν έχω ένα πρόβλημα και δημιουργώ και ένα σημείο αναφοράς. Ξέρω ότι τώρα είμαι καλά ή ξέρω ότι τώρα έχω ένα μικρό πρόβλημα, δεν πρέπει να μεγαλώσει. Θεραπείες που μπορώ να κάνω. Οι θεραπείες του γλαυκόματος είναι λίγο πολύ και αυτές πλέον δεδομένες και συγκεκριμένες και καθορισμένες από τις εταιρείες γλαυκόματος. Εταιρείες γλαυκόματος είναι παγκόσμιοι οργανισμοί, είτε η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Γλαυκόματος, είτε η Αμερικανική Εταιρεία Γλαυκόματος, οι οποίες δίνουν κάποιες οδηγίες τι πρέπει να κάνουμε όταν διαπιστώνουμε προβλήματα στην πίεση του ματιού. Μία πρώτη θεραπεία που πλέον έχει κερδίσει έδαφος με τα αποτελέσματά της, με την ασφάλειά της και με την ευκολία που γίνεται, είναι το λεγόμενο SLT laser. Αυτό είναι το πρώτο βήμα πλέον που προτείνουμε στους ασθενείς όταν διαπιστώνουμε ένα πρόβλημα με την πίεση του ματιού. Όταν διαπιστώνουμε ότι η πίεση του ματιού αρχίζει να ξεφεύγει, ανεβαίνει και αρχίζει να γίνεται προβληματική, για να την μειώσουμε, δεν είναι η πρώτη μας σκέψη πλέον να δώσουμε ένα κολλήριο. Η πρώτη μας σκέψη πλέον είναι να κάνουμε ένα λέιζερ. Γιατί το λέιζερ αυτό δεν μας επιβαρύνει. Δεν δημιουργεί κάποια παρενέργεια η οποία θα είναι κρίσιμη για το μάτι. Ή θα δουλέψει σαν λέιζερ, σαν θεραπεία, ή δεν θα δουλέψει. Αν δεν δουλέψει και δεν έχει το αποτέλεσμα που θέλουμε, προχωρούμε στα κολλήρια ή σε βαρύτερες ακόμη περιπτώσεις σε χειρουργία ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Το ίδιο το λέιζερ όμως μπορεί, εφόσον είναι αποτελεσματικό, να μας απαλλάξει από την ανάγκη συμπληρωματικής θεραπείας για ένα σημαντικό χρονικό διάστημα, άρα να μας διευκολύνει στην αντιμετώπιση του προβλήματός μας. Όταν αυτό δεν θα λειτουργεί, όταν δεν θα έχει πλέον την αποτελεσματικότητα που είχε στην αρχή, τότε περνάμε στη χρήση των κολληρίων. Και γιατί βάλαμε τα κολλήρια σε δεύτερη μοίρα σε σχέση με το λέιζερ? Γιατί το λέιζερ, όπως είπα, δεν δημιουργεί κάποιο μόνιμο αποτέλεσμα στο μάτι, διεγείρει τη λειτουργία της απορροής του υγρού του ματιού, άρα της μείωσης της πίεσης, μόνο βοηθώντας το μάτι να λειτουργήσει καλύτερα προς αυτή την κατεύθυνση. Το κολλήριο από την άλλη μεριά όμως πάντα μπορεί να έχει και κάποια παρενέργεια. Είτε παρενέργεια τοπική, να μας κάνει μια αλλεργία, να μας κάνει ένα αρεθισμό, είτε συστηματική, να απορροφηθεί από τη συστηματική κυκλοφορία και να μας κάνει αρρυθμίες, να μας κάνει πτώση της πίεσης, να μας κάνει συστηματικά τέτοια ουσιαστικά συμπτώματα. Άρα δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε ή να το χρησιμοποιούμε πάντα με περισσή ευκολία. Και επίσης κάποια στιγμή
μπορεί να μην είναι και αυτό αποτελεσματικό. Η λεγόμενη ανοχή στο φάρμακο. Το φάρμακο δεν έχει πάντα την ίδια αποτελεσματικότητα όταν ξεκινάω να το παίρνω και όταν το έχω πάρει ήδη για 3, 4, 5, 10 χρόνια για όσο χρειαστεί. Κάποια στιγμή ο μηχανισμός λειτουργίας του δεν είναι τόσο αποτελεσματικός. Αναγκαζόμαστε λοιπόν να προσθέσουμε κολλήρια, άρα να προσθέσουμε φάρμακα, άρα να προσθέσουμε πιθανές παρενέργειες, πράγμα που και αυτό έχει το όριό του. Το λέιζερ λοιπόν μας βοηθάει να είμαστε όσο γίνεται πιο καθυστερημένοι στην έναρξη χρήσης τέτοιων φαρμάκων και όταν πλέον και αυτό τα φάρμακα δεν είναι αρκετά, εκεί πλέον θα σκεφτούμε, χωρίς να προβληματιστούμε ιδιαίτερα και με τη συμβουλή πάντα του κατάλληλου οφθαλμιάτρου, την ανάγκη ενός χειρουργείου. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τα χειρουργεία του γλαυκώματος, δεν πρέπει να τα απορρίπτουμε de facto, όχι δεν κάνω χειρουργείο γλαυκώματος γιατί έχω ένα γνωστό που είχε πρόβλημα, γιατί πολλές φορές ένα χειρουργείο γλαυκώματος μπορεί να μαλύσει το πρόβλημα, να σταθεροποιήσει μια ενδεχόμενη απώλεια όρασης και να μην χρειαστεί να βάζουμε και κολλήρια για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Το θέμα είναι να είμαστε κατάλληλοι για ένα τέτοιο χειρουργείο και να γίνεται από εξειδικευμένο προσωπικό, από άτομα που έχουν εμπειρία στον τομέα αυτό, έτσι, που είναι ένας ειδικός τομέας της οφθαλμολογίας και εμείς στο κέντρο όρασης Επείρου τυχάνει να έχουμε γιατρούς, οφθαλμιάτρους, οι οποίοι ασχολούνται χρόνια με το αντικείμενο αυτό μόνο, άρα παρέχουν την καλύτερη δυνατή φροντίδα και αντιμετώπιση στο πρόβλημα αυτό. Σίγουρα βάλαμε στο επίκεντρο της σημερινής μας συζήτησης, κύριε Γκορέζη, έτσι κάποιες από τις πιο σοβαρές παθήσεις, δεν είναι οι μόνες, υπάρχουν πολλές άλλες. Όπως επίσης φαντάζομαι μια καθημερινότητα για το κέντρο όρασης Επείρου είναι και τα... διαθλαστικά λέιζερ, βέβαια. Έτσι, εντάξει. Ναι, έχετε δίκιο. Το λέιζερ της μυοπίας είναι νομίζω από τις θεραπείες εκείνες που ο μέσος ασθενής, όχι ο μέσος ασθενής, ο μέσος Έλληνας θα έλεγα, είναι πιο εξοικειωμένος. Όλοι λίγο πολύ έχουν κάποιο φίλο, κάποιο γνωστό, ο οποίος έχει κάνει επέμβαση λέιζερ, ξέρουν τα αποτελέσματα, ξέρουν ότι είναι μια επέμβαση η οποία είναι ασφαλής, δεν πάβει βέβαια να είναι επέμβαση, άρα χρειάζεται έναν λεπτομερή έλεγχο προεγχειρητικό να ξέρουμε ότι ο ασθενής είναι κατάλληλος. Χρειάζεται παρακολούθηση, γιατί πάντα μπορεί κάτι να μας προβληματίσει μεταχειρητικά. Άρα πρέπει να έχουμε τον ασθενή από κοντά να τον παρακολουθούμε, να ξέρουμε ότι όλα εξελίσσονται ομαλά, πριν τον αποδεσμεύσουμε ουσιαστικά εντελώς. Είναι μια επέμβαση εύκολη, σύντομη και με αποτελέσματα τα οποία είναι θεαματικά. Όταν ξαπλώνεις σε ένα κρεβάτι και 10 λεπτά αργότερα έχεις σηκωθεί, έχοντας κάνει μια επέμβαση ταυτόχρονα και στα δύο μάτια και μπορείς και βλέπεις γύρω σου κανονικά, πολλές φορές δεν σας κρύβω ότι είναι συγκινητικό για τον ασθενή. Δηλαδή το ότι ξαφνικά καταφέρει να κάνει κάτι που τόσα χρόνια το έκανε μόνο με τη βοήθεια γυαλιών, υφακών επαφής, με αισθητικά προβλήματα, με λειτουργικά προβλήματα από τα γυαλιά ή με δυσκολίες από τους φακούς επαφής, με πεφικίτιδες ή με δυσανεξία στους φακούς, να μην μπορώ να τους χρησιμοποιήσω, με περιορισμό σε σπορ, περιορισμό στο μπάνιο στη θάλασσα, να μην μπορώ να φορέσω το γυαλί ηλίου που ήθελε, πάση περιπτώσει, αν θέλετε, και ξαφνικά να βλέπει ότι μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα τα προβλήματα αυτά λύνονται, είναι για τον ασθενή πολλές φορές απελευθερωτικό. Οι επεμβάσεις αυτές έχουν πλέον, από όταν ξεκίνησαν το 1986 για την PRK ή το 1991 για τη LASIK, εφαρμοστεί σε εκατοντάδες εκατομμύρια κόσμο. Έχουν δοκιμαστεί, έχουν δείξει την φιλικότητά τους προς το μάτι, έχουν βοηθήσει εκατοντάδες εκατομμύρια κόσμο. Ο κόσμος αυτός έχει μεγαλώσει, με τη σειρά του έχει κάνει καταράκτη, δεν δημιούργησε πρόβλημα η προγενέστερη επέμβαση στην αντιμετώπιση άλλων θεμάτων που προκύπτουν με την πάροδο της ηλικίας. Ασθενείς αυτοί έχουν γεννήσει φυσιολογικά, γιατί υπήρχε και αυτός ο μύθος παλιότερα, ότι κάνω λέιζερ, δεν μπορώ ουσιαστικά να γεννήσω φυσιολογικά. Δεν έχει αυξηθεί η μυοπία τους στην πορεία, όσο επιτοπλίστων. Υπάρχουν και ασθενείς βέβαια που μπορεί να αλλάξει η μυοπία τους. Μπορούν να ξανακάνουν λέιζερ αν χρειαστεί. Έχει επαναληφθεί δηλαδή σαν διαδικασία σε ασθενή χωρίς να έχει δημιουργηθεί πρόβλημα. Είναι δηλαδή μια διαδικασία ευέλικτη και μια διαδικασία η οποία πλέον δεν μας φοβίζει. Κάθε ασθενής βέβαια τον ενδιασμό του τον έχει. Κάθε ασθενής απαιτεί μια συζήτηση με τον οφθαλμίατρο που θα του λύσει κάθε απορία, κάθε φόβο, κάθε ενδιασμό. Γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι μια επέμβαση η οποία δεν αφορά έναν ασθενή. Ο άνθρωπος που θα έρθει να κάνει λέιζερ, συνήθως πιο νέος άνθρωπος, δεν είναι ένας άνθρωπος που έχει ένα πρόβλημα υγείας, όπως έχει αυτός που έχει καταράκτη, αυτός που έχει μια αποκόλληση αμφιστροειδούς, αυτός που έχει ένα γλαύκωμα. Είναι ένα καθόλου υγιής άνθρωπος, έχει ένα πρόβλημα διαθλαστικό και θέλει να το λύσει. Άρα, εμείς σε αυτόν τον άνθρωπο οφείλουμε να είμαστε εξτρά προστατευτικοί, εξτρά προσεκτικοί στην επέμβαση που πάμε να κάνουμε.
Και αυτό είναι τουλάχιστον αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στο κέντρο όρασης, χρησιμοποιώντας τον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό προεγχειρητικό και τον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό του ίδιου του χειρουργείου. Είμαστε από τα λίγα κέντρα στην Ελλάδα που έχουμε πρόσβαση σε ειδικό λέιζερ για τη LASIK, το femto laser, που είναι ό,τι πιο σύγχρονο όσον αφορά την τεχνολογία δημιουργίας του κρυμνού, του flap στη LASIK τη μέθοδο. Χρησιμοποιούμε τελευταίας γενιάς λέιζερ διαθλαστικό της Zeiss, που είναι ηγέτιδα εταιρεία στον τομέα της διαθλαστικής τεχνολογίας, το MEL 90. Είναι ένα λέιζερ το οποίο έχει να προσφέρει ό,τι πιο σύγχρονο μπορεί να μας προσφέρει η σύγχρονη διαθλαστική χειρουργική και φροντίζουμε πάντα να παρακολουθούμε τις εξελίξεις στον τομέα αυτό. Βέβαια, το πιο σημαντικό, ξαναλέω, είναι η συζήτηση με τον ασθενή. Να τον κατευθύνουμε βήμα-βήμα μαζί στο πώς μπορεί να λύσει το πρόβλημα των γυαλιών του με ασφάλεια και με ευκολία για τον ίδιο. Η μοιοπία, φαντάζομαι, έχει τη μερίδα του λέοντος σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί υπάρχει και ο αστιγματισμός, υπάρχει και η πρεσβειοπία, υπάρχει και η υπερμετροπία. Αλλά φαντάζομαι πιο πολύ η πλειονότητα των περιπτώσεων αφορούν τη μοιοπία. Έτσι? Η πλειονότητα των περιπτώσεων που καλούμαστε να λύσουμε το πρόβλημα, όντως είναι η μοιοπία. Βέβαια, να επισημάνω εδώ το γεγονός ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στον κόσμο είμαστε υπερμέτροπες. Έχουμε λίγη υπερμετροπία. Επειδή όμως το μάτι το ίδιο καταφέρνει και την αντισταθμίζει, δεν προδιδόμαστε γιατί δεν χρειαζόμαστε γυαλιά. Ο μύοπας από την άλλη μεριά δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει το φακό του για να λύσει το πρόβλημα, άρα του είναι αναγκαίο το γυαλί. Γι' αυτό και οι περισσότεροι άνθρωποι που φοράνε γυαλιά είναι λίγο πολύ μύοπες και γι' αυτό είναι και η μεγαλύτερη μερίδα των ανθρώπων που θα χρειαστούν αντιμετώπιση με διαθλαστική χειρουργική, με λέιζερ μοιοπία, όπως το λέμε. Μάλιστα. Ελπίζω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα, γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες, κύριε Γκορέζη. Ελπίζω να έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε μελλοντικά, να δούμε και άλλες παθήσεις που μπορεί να έχουν ενδιαφέρον για το ευρύ κοινό. Όχι σε 20 χρόνια από τώρα, που θα γιορτάζει τα 40 το κέντρο όρασης, σε κάθε περίπτωση. Αλλά φαντάζομαι ότι συμπληρώνοντας αυτή την 20ετία, έχοντας ανοίξει τους ορίζοντές σας και επεκτείνοντας τις συνεργασίες σας το τελευταίο χρονικό διάστημα, σίγουρα έχετε βάλει πλώρη για ακόμη περισσότερα πράγματα. Δεσμεύομαι προσωπικά ότι θα φροντίσουμε να αυξήσουμε ουσιαστικά τις συναντήσεις μας, να προσπαθούμε να λύνουμε προβλήματα και να λύνουμε και απορίες που μπορεί να έχει ο κόσμος όσον αφορά τα οφθαλμολογικά προβλήματα. Η οφθαλμολογία είναι μια ειδικότητα η οποία αφορά μια αίσθηση που είναι πολύτιμη για τον ασθενή. Πρόσεχε το σαν τα μάτια σου, λέμε, δεν λέμε ποτέ σαν το πόδι, σαν το χέρι σου, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω την αξία οποιασδήποτε δεξιότητας ή οποιασδήποτε ουσιαστικά αίσθησης. Αλλά παρόλα αυτά η όραση είναι κάτι που είναι θεμελιώδες για την ποιότητα ζωής των ασθενών, είτε είναι μεγαλύτερη είτε είναι νεότερη ηλικία. Οπότε θα φροντίσουμε όποτε μας καλείτε να ανταπεξερχόμαστε και να ανταποκρινόμαστε για να λύνουμε τέτοια θέματα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ και όλους εσάς που για ένα ακόμη βράδυ ήσασταν εδώ μαζί μας. Ραντεβού την ερχόμενη Τετάρτη, αμέσως μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Να είστε καλά. Γεια σας.